Δίπλα στον προπονητή της ομάδος, βέβαια εκτός από τη διοίκηση και τον προπονητή, έχουμε και τρεις ποδοσφαιριστές. Δίπλα στον προπονητή είναι ο Παναγιώτης Ευθυμιάδης. Καλώς ήρθες. Καλησπέρα, καλώς ήρθες. Λοιπόν, πίσω μου ακριβώς ανάμεσα σε μένα και στον προπονητή είναι ο Γιώργος ο Πανταζής. Καλώς ήρθες, Γιώργο. Καλησπέρα σας, ευχαριστούμε για την πρόσκληση. Και εσείς που την αποδεχθήκατε. Και ο πιο junior θα έλεγα, ο πιο junior παίκτης της Ελπίδας. Όχι, λάθος. Και ο Γιώργος Κασιτερίδης. Καλώς ήρθες, Γιώργο. Καλησπέρα και από μένα. Ο πιο μικρός. Λοιπόν, και βέβαια μπορείτε να παίρνετε το τηλέφωνο στο 255-1088-440 για οποιαδήποτε τοποθέτηση, είτε είναι για την ομάδα της Ελπίδας, είτε για το πρωτάθλημα Εύρου και Ροδόπης που ασχολούμαστε πιο πολύ. Να ξεκινήσουμε λίγο από τον πρόεδρο της ομάδας. Πρόεδρε, πρώτη χρονιά φέτος, έτσι. Εγώ θα έλεγα ότι αυτή η χρονιά που μπήκατε είναι η πιο δύσκολη ακόμα και από τη Δέλτα Εθνική. Μπορεί να μην είναι το ίδιο κόστος σε χρηματικό ποσό, δηλαδή αυτά που θα ξοδέψει η ομάδα, αλλά η μεταβατική περίοδος, όταν πέφτει μια ομάδα από τη Δέλτα Εθνική, είναι η χειρότερη η πρώτη χρονιά, έτσι δεν είναι? Και βέβαια έχουμε πολλά παραδείγματα και στον Εύρο. Δηλαδή, Χίλη παραδείγματος χάρη διέλυσε, δεν κατέβηκε καθόλου φέτος. Τα Ριανά δεν παίξαν στην Α1 και για άλλο λόγο. Το ίδιο και ο Ιέσμος πρόπερση. Το ίδιο και ο Ιέσμος. Παίξαν στην Α2. Έτσι, πέστε μας πώς αναλαμβάνετε αυτό το βαρύ φορτίο στο να μπείτε. Είναι μια πρωτοβουλία. Κατευθείαν. Από το καλοκαίρι ξεκίνησε. Είναι μια πρωτοβουλία όλης της νεολαίας των ΣΑΠΟΝ. Έχουμε ξεκινήσει από το Μάιο, το έχω πει στο κανάλι σας, φροντίζοντας το γήπεδο. Η Ελπίδα αυτή τη στιγμή τρέχει τη φροντίδα του γηπέδου. Δηλαδή ποτίζανε τα παιδιά κάθε βράδυ και κάποια στιγμή έγινε η πρόταση. Στην πορεία προέκυψε το Προεδρυλίκι. Εντάξει, καλό είναι, δύσκολο είναι. Όντως είναι δύσκολη προσπάθεια, γιατί την ομάδα την πήραμε από το 0. Δηλαδή και σε εξοπλισμό και σε παίχτες, αλλά δόξα τω Θεώ είχαμε τύχη και είμαστε καλά. Όταν λέτε από 0, επειδή είχατε πολλούς παίκτες από τα ΤΕΦΑ πέρσι, αυτό εννοείται ότι φύγανε, μείνατε χωρίς υλικό, έμψυχο υλικό, έτσι? Εντάξει, καταρχήν να δώσουμε συγχαρητήρια στις προηγούμενες διοικήσεις. Αυτό που έκανε η Ελπίδα Σαπών 4 χρονιές στη Δέλτα Εθνική δεν το έχει καταφέρει καμία άλλη ομάδα. Εντάξει, όλα αυτά τα χρόνια στη Ροδόπη, για τον τόπο μας. Ναι. Εντάξει, υπάρχουν και καλές στιγμές, υπάρχουν και περίεργα. Αναλάβαμε το καλοκαίρι. Ήταν λίγο διαλυμένα τα πράγματα. Δηλαδή, οι παίχτες είχαν φύγει. Εμείς, όταν μπήκαμε μετά από 3 γενικές συνελεύσεις, δεν υπήρχαν παίχτες, υπήρχαν 4 δελτία. Δηλαδή, από την αρχή το στήσαμε όλο το ποδοσφαιρικό τμήμα. Προπονητής δεν υπήρχε. Οι εγκαταστάσεις μας ήταν λίγο εγκατελειμμένες. Γιατί έτσι? Γιατί έτσι τα αφήσανε. Τα βάλαμε. Να ρωτήσω κάτι. Ναι, βέβαια. Πρόεδρε, τι θα κάνεις εσύ για να μην αφήσεις τους επόμενους αυτή την κατάσταση που βρήκες? Αυτή είναι η πρώτη ερώτηση και έχω να σε ρωτήσω και κάποια άλλα πράγματα μετά. Καταρχήν, εγώ το σωματείο το βλέπω σαν σύλλογο. Το βλέπω πολύ από την αρχή του. Δηλαδή, μιλάμε για έναν σύλλογο, τυχάνει να είναι μουσικογυμναστικός σύλλογος. Το συγκρίνω με έναν πολιτιστικό σύλλογο, με έναν παραδοσιακό σύλλογο, και ξεκινώντας έτσι πρέπει να υπάρχει και η δομή του συλλόγου. Δηλαδή, με μέλη, με καταστατικά, με βιβλία. Δηλαδή, αυτό το πράγμα που έγινε φέτος στις ΑΠΕΣ, 3 γενικές συνελεύσεις, χωρίς να μπορούμε να παραδώσουμε οικονομικό απολογισμό και να είναι γραμμένο όλα αυτά εδώ πέρα, εντάξει, δεν μ' αρέσει. Σαν εικόνα, τέλος. Σαν εικόνα, ναι. Σας αφήσανε χρέη οι προηγούμενοι? Αυτά που έχουμε γράψει είναι ελάχιστα, αλλά εντάξει, υπάρχουν. Αν θυμάστε πέρυσι κάτι καθιστικές διαμαρτυρίες από τους ποδοσφαιριστές, εντάξει, θα μας πείτε ότι είναι δύσκολη χρονιά. Είναι πολύ δύσκολο να παίζει στη Δέλτα Εθνική. Μεγάλο καράβι, μεγάλες φορτούνες. Εντάξει. Δεν μπορούμε να συγκρίνουμε τώρα τη δικιά μας την προσπάθεια. Ας πούμε, εδώ και εμείς μερικές φορές κάποια πράγματα μπλοκάρουμε. Εξίσου δύσκολη δίκαια είναι η συγκρότηση της ομάδας όμως. Συμφωνώ, ναι. Ήταν δύσκολο. Απλά τα βάλαμε κάτω μεθοδικά, δηλαδή πήραμε τον εξοπλισμό μας, τις μπάλες μας, βρήκαμε τους σπόνσορές μας, ντύσαμε την ομάδα και πιστεύουμε αυτή τη στιγμή ότι η ομάδα βγάζει υγεία. Είμαστε, πιστεύω, σε καλό δρόμο. Όλο το ΔΣ νέα παιδιά, σαν και σαν οι περισσότεροι, ίσως λίγοι κάποιοι έτσι να έχουν εμπλακεί, αλλά οι περισσότεροι είναι νέα παιδιά οι οποίοι δεν έχουν,
δεν έχουν φθαρεί. Αυτό το πράγμα πήγαμε να κάνουμε για να μην υπάρχουν αντιδικίες. Αν θέλετε, πέστε και τα ονόματα. Αν δεν Ναι, να τους πούμε. Ο αντιπρόεδρος, ο οποίος είναι και ο πρόεδρος της Ένωσης Επαγγελματιών, είναι ο Ηλίας ο Σταυρίδης. Ο έφορος ποδοσφαίρου του γηπέδου, τέλος πάντων, ο γυμναστής, ο Κενανίδης ο Γρηγόρης. Ο ταμείας της ομάδας είναι ο Δημήτρης ο Κενανίδης. Ο γενικός γραμματέας είναι ο Χριστακάκης ο Βασίλης. Ο ειδικός γραμματέας είναι ο Κνίκος ο Σωτήρης. Και ο γενικός αρχηγός είναι ο Θοδωρής ο Πιτακούδης. Και υπάρχουν βέβαια και μέλη της ομάδας και άλλοι συνεργάτες οι οποίοι δεν φαίνονται αλλά μας βοηθάνε. Ωραία. Και όταν λέτε τώρα υγεία, τι εννοείτε ακριβώς? Είπε, βγάζει μια υγεία. Είπε, Σαν σωματείο. Ναι, τι εννοείς? Τι εννοώ? Εννοώ ότι στο θέμα ηματισμού είμαστε πολύ καλά. Σε θέμα εξοπλισμού είμαστε πολύ καλά. Σε θέμα προστασίας των ποδοσφαιριστών τους προσφέρουμε αυτά που πρέπει να τους προσφέρουμε. Προστασία τι εννοείς δηλαδή? Τους γιατρούς τους, τους φυσιοθεραπευτές τους, οτιδήποτε χρειαστούν. Δηλαδή είμαστε δίπλα τους στα παιδιά, έτσι θέλω να πιστεύω. Οικονομικά. Οικονομικά... Όλος ο οικισμός βοηθάει. Ναι, εντάξει, αυτό το πράγμα πρέπει να δώσουμε ένα μεγάλο ευχαριστώ σε όλη την τοπική κοινωνία των ΣΑΠΟΝ, γιατί μας έχουν στηρίξει. Τα μοντέλα της διοίκησης συνήθως είναι δύο. Ή υπάρχει χρηματικό ποσό το οποίο μπορεί να διαθέσει, δηλαδή ο χορηγός που λέμε, ή γίνεται μια συλλογική προσπάθεια. Εμείς ουσιαστικά, εγώ τον εαυτό μου το νιώθω και όλο το Διοικητικό Συμβούλιο ότι είμαστε διαχειριστές των εσόδων που μαζεύουμε είτε από τα διαρκείας, είτε από τις πινακίδες, είτε από τα ημερολόγια ή οποιαδήποτε εκδήλωση κάνει η ομάδα. Καλό είναι αυτό που το αναγνωρίζετε ότι τουλάχιστον μας βοηθάνε. Καλά, αυτό προκύπτει και από το ημερολόγιο τους ήδη. Έχουμε εδώ ένα σωρό σπόνσορες που φαντάζομαι είναι της τοπικής κοινωνίας εδώ στο ημερολόγιο. Ναι, η ευκαιρία να δείξει λίγο σε παρακαλώ το αυτό είναι το ημερολόγιο του 2013. Της Ελπίδας Απών και έχει λίγο πλάγια έτσι να μην κάνει. Για να μην κάνει πάνω στο φως. Να μην φαίνει στο φως. Λίγο έτσι. Αυτά είναι φυσικά είναι εδώ η μεγάλη ομάδα και έχει άλλες δύο σελίδες. Και έχει από πίσω και άλλες σελίδες. Ας το πάμε λίγο να δούμε και τις άλλες σελίδες. Αυτές είναι και είναι γεμάτο σπόνσορες βέβαια όπως είπαμε. Για να μπορέσει και να σταθεί εδώ. Οπότε αυτό που λέει ο πρόεδρος είναι αλήθεια, ότι συμμετέχει ο κόσμος και οι επαγγελματίες βέβαια της τοπικής κοινωνίας. Πολύ ενεργά. Να δείξουμε και τα μικρά, τα καλύτερα. Το αντιλαμβανόμαστε ότι είναι ο καθρέφτης της τοπικής κοινωνίας μας. Δηλαδή και έτσι το βλέπουμε και προς αυτή την κατεύθυνση προσπαθούμε. Δηλαδή το βλέπουμε πολύ συλλογικά πέρα από το αγωνιστικό και σε άλλες εκδηλώσεις. Δηλαδή η ομάδα έχει εκφράσει και κοινωνικό πρόσωπο τώρα μέσα στις γιορτές, π.χ. ή με τις ακαδημίες. Όπως κάναμε κάποιες εκδηλώσεις, πιστεύω το χαρήκανε κιόλας. Πήγαμε στο εργαστήρι επαγγελματικής εκπαίδευσης στην Κομοτηνή, μας κάνανε μια θερμότατη υποδοχή, παίξανε κάποια παιχνίδια με τα παιδιά, ήταν ωραία. Λοιπόν, Πρόεδρε, για μένα αυτό που είπες τώρα υγεία είναι πολύ σημαντικό, ισχύει για όλοι, όχι μόνο για τους συλλόγους, ισχύει και για χώρες ολόκληρες. Όταν υπάρχει υγεία στη διοίκηση, υπάρχει υγεία και παντού. Λοιπόν, για μένα η υγεία λοιπόν είναι οικονομική ασφάλεια, να το πω έτσι. Δηλαδή, αν έχετε 100 ανθρώπους που σας χορηγούν για τα επόμενα χρόνια, παράδειγμα, τους ανθρώπους, τους επαγγελματίες εδώ, που σας δίνουν 100 ευρώ το χρόνο για παράδειγμα, και είναι και οι υποδομές που έχετε από πίσω. Αυτό είναι η ποδοσφαιρική υγεία σε ένα σωματείο ερασιτεχνικού. Δηλαδή, έχω τα δικά μου παιδιά που θα μου παίξουν μπάλα μεγαλώνοντας και βασίζομαι σε αυτά και όχι στον οποιονδήποτε φοιτητή μπορεί να μου έρθει για μια χρονιά για να φύγει, και έχω και οικονομική ευμάρεια, άρα λοιπόν έχω ποδοσφαιρική υγεία. Το θέμα ξέρετε ποιο είναι, σας διακόπτω? Όχι, ότι ωραία τα λέτε αυτά εδώ πέρα, στις ΣΑΠΕΣ αυτό το μοντέλο δεν μπορεί να γίνει. Γιατί μπορεί να γίνει, τι ακαδημίες δεν μπορεί να γίνουν? Έχουμε ακαδημίες με πολύ μικρά παιδιά, οπότε θα πρέπει να περιμένουμε λίγο να μεγαλώσουμε. Αυτά τα χρόνια τα χάσετε όμως τα παιδιά. Χάσαμε κάποια, υπάρχει ένα κενό δηλαδή, μέχρι και 10 χρονών υπάρχουν. Αυτό σας λέω, χάσατε κάποια χρόνια που δεν ασχοληθήκατε με τις ακαδημίες σας. Άρα λοιπόν η υγεία θα αργήσει να έρθει ακόμα, να βασίζεται στα δικά σας παιδιά. Μήπως που δεν ασχοληθήκαν οι προηγούμενοι με τις ακαδημίες. Μα δεν ασχοληθήκαν. Και βεβαίως αν είχαμε κάποιον από την παλιά διοίκηση εδώ, αν είχαμε κάποιον από την παλιά διοίκηση, θα το ρωτούσαμε εδώ στα 4 χρόνια, αν ξοδέψανε
300.000 ευρώ, που είναι πιθανό να το ξοδέψουν αυτό το ποσό, δηλαδή δεν υπάρχει θέμα. Το θέμα είναι να. Αν διαθέτανε από αυτά το 1/10, σήμερα θα είχαν full ακαδημίες δικές τους. Από τα 300.000 αν ξοδέψαν, που τα ξοδέψαν αυτά τα λεφτά στα 4 χρόνια σίγουρα, το 1/10 αν ξοδεύαν, σήμερα θα ήταν full υγιές από αυτό το κομμάτι. Το θέμα είναι να αντέξουν κιόλας, έτσι, να αντέξει και ο πρόεδρος και όλη η διοίκηση στους δύσκολους καιρούς που έρχονται, έτσι. Πρόεδρε, θα επανέλθουμε σε ένα, να δώσουμε λίγο το λόγο στον Βασίλη τον Χαριτόπουλο, που όπως είπαμε και προηγουμένως το όνομά του έχει ταυτιστεί με την ιστορία της Ελπίδας. Πόσα, το 28-85 χρόνια η ιστορία Ελπίδας, στα πόσα είσαι μέσα? 84. 14 χρόνια είμαι προπονητής, 8 ποδοσφαιριστής. Εντάξει, μια ζωή ολόκληρη. Και λίγα σαν φιλόφιλος, εντάξει. Λοιπόν, 4 χρόνια στη Δέλτα Εθνική, δύσκολη κατηγορία, πολλά τα έξοδα. Εσείς ήσασταν στα 3. Βέβαια, μπορεί να στεναχωρήσω τον φίλο μου τον Γιώργο τον Χαλκίδη, αυτό που θα πω, αλλά μια χρονιά δεν ήσασταν. Η ομάδα όντως βρέθηκε σε μια δύσκολη καμπή. Τι έφταξε, πιστεύετε, και έπεσε? Δηλαδή, δεν υπήρχε το υλικό. Γιατί μέχρι ένα σημείο όλες οι ομάδες συμβαδίζανε. Δηλαδή, Σάπτες, Αριανά, Χιλή, Σουφλή, Ακρόπολη. Εντάξει, τώρα θα προτιμούσα να κάνω μια ερώτηση για τα προηγούμενα 3 χρόνια που ήμουνα, παρά να σχολιάσω κάτι για τον ένα χρόνο που δεν ήμουν. Άμα γνωρίζει, άμα δεν γνωρίζει. Όχι, άμα δεν γνωρίζει, δεν το συζητάμε. Σίγουρα υπάρχουν και πολλοί θανοί λόγοι, αλλά δεν είμαι ο αρμόδιος τώρα για να. Και πάντως είναι πράγματα που συμβαίνουν αυτά. Έτσι κάναν 2 φορές, είχαν κάνει παράπονα και οι ποδοσφαιριστές, δεν παίρναν λεφτά, δεν ξέρω, βενζίνες, ιστορίες, είχαν πολλά προβλήματα. Και ένας κορεσμός να έχει πέσει. Εκείνη η χρονιά πονάει πολύ όμως. Κορεσμός, λέτε. Δεν πέστε μας αυτά τα 3 χρόνια, δηλαδή, η μορφή που έριξε και ο Νίκος ήταν ότι δεν δουλέψατε καθόλου τις ακαδημίες. Ναι, ήθελα να πω στον Νίκο ότι από τις ακαδημίες πλέον όλα τα σωματεία, τα περισσότερα σωματεία βγάζουν χρήματα. Δεν χρειάζονταν, επειδή είπε ο Νίκος, να αφιερώναμε κάποια χρήματα για τις ακαδημίες. Απλώς ήθελε μια σωστή λειτουργία, πιο σωστός προγραμματισμός. Ξεστηλώ, θα μπορούσε να φτιάξει με αυτά τα λεφτά ένα βοηθητικό γήπεδο, για παράδειγμα, για να δουλεύουν τα παιδιά. Αυτό είναι το μεγάλο μας πρόβλημα. Αυτό είπα. Δηλαδή, όταν είπα να διαθέσετε ένα ποσό, η προηγούμενη διοίκηση να διαθέτει ένα ποσό. Αν το εννοούσες, έτσι έχεις δίκιο. Αυτό εννοούσα. Δεν εννοούσα. Λόγω αν έχουμε έτοιμα τα πλάνα από τα παιδιά της Ακαδημίας, από την προπόνηση που κάνουν στο κλειστό, θα μπορούσαν να παίζουν την ώρα που θα μιλάει και ο Βασίλης. Και βέβαια αυτό το έκανε και ο Μάνος ο Γαβριλίδης, ο πρόεδρος της Επιστράκης που είχαμε την προηγούμενη εβδομάδα. Είπαν ότι το μεγάλο πρόβλημα στο νομό Ροδόπης είναι οι ακαδημίες. Έτσι, δηλαδή και γι' αυτό δεν δουλεύουν, είτε επειδή έχουμε έτοιμους παίκτες από τα ΤΕΦΑ, είτε το ότι τους παίρνει ο Παθρακικός τους καλύτερους. Υπάρχει τέτοιο πρόβλημα. Έτσι είναι. Δεν πιστεύω ότι περισσότερο για μένα ευθύνονται τα σωματεία αποκλειστικά. Σε περιοχές όπως η δικιά μας, ας πούμε, θα μπορούσε να το έχει μερίμνες. Δεν είναι θέμα τώρα αν παίζουν φοιτητές ή κάτι άλλο. Φροντίζεις, προγραμματίζεις, έχεις ακαδημίες για το καλό του τόπου ή το καλό των παιδιών και αυτό το πράγμα σου βγαίνει. Όπως είπε και ο πρόεδρος πριν, γιατί καθόμασταν και σκεφτόμασταν, υπάρχει σε εμάς ένα τεράστιο κενό ηλικιακά που δεν έχουν ποδοσφαιριστές να περιμένουμε να έρθουν στο ανδρικό τμήμα, να πω έτσι. Άρα για 5-6 χρόνια δεν δουλεύτηκε καθόλου η Ακαδημία. Ναι. Τώρα εκεί όμως δεν ευθυνόμαστε μόνο εμείς που ασχολούμαστε με το ποδόσφαιρο. Ευθύνονται και οι γονείς, ευθύνονται και άλλοι παράγοντες. Δεν είναι τυχαίο, ας πούμε, να μην υπάρχει, ας πούμε, παιδί από ολόκληρο μια τόσο μεγάλη περιοχή που να μην ασχολείται με το ποδόσφαιρο. Αυτές οι ηλικίες, δηλαδή τώρα τα ξέρετε όλοι, να μιλάμε τώρα. Είναι τα μαθήματα, είναι τα ίντερνετ, είναι άλλα ενδιαφέροντα. Αλλά τώρα με αυτό που έγινε, δεν ξέρω, τώρα εδώ τώρα είναι τη διφορούμενο αυτό που λέμε. Εδώ συμβαίνει το εντελώς αντίθετο. Το βλέπουμε τώρα σε γενιές από το 1 και μετά, επειδή έτυχε να ασχοληθώ και εγώ πέρσι με τις ακαδημίες, από το 1 και το 2001 και μετά, δηλαδή πιο μικρά, έχουμε 50-60 παιδάκια. Τώρα αυτή τη στιγμή δηλαδή υπάρχουν 50-60 παιδάκια στην Ακαδημία. Ναι. Και το πράγμα που βλέπουμε, προπονητής είναι ο Γιώργος Γκουνελάς, να αναφερθούμε και στον Γιώργο. Που κάνει πολύ καλή δουλειά, είναι φοιτητής στα ΤΕΦΑ. Αυτό θέλω να πω ότι βλέπουμε από μια μεριά 50 παιδάκια που είναι μέσα σε 3-4 σχολικά έτη και από την άλλη κανένα. Δηλαδή αυτή η αντίφαση. Καλά, αφού το ξεκινήσατε τώρα, απλά με το σταματάτε, είναι κρίμα για τα παιδιά δηλαδή. Γιατί αυτές οι ηλικίες τώρα, από τα 12 μέχρι τα 16 που θα μπορούσαν να παίξουν ενεργά, αυτή η τετραετία, πενταετία, έχει χαθεί. Κάποια παιδάκια είναι, όπως είπατε, στα ίντερνετ καφέ, δεν είναι στο γήπεδο. Εξαιτίας εγώ θα πω, της διοίκησης. Δεν ευθύνεται ο γονιός. Όταν θέλει το παιδί να το πάει να μάθει ποδόσφαιρο. Αν δεν υπάρχει στην περιοχή του Ακαδημία, πού το πάει. Ναι, και έτσι όπως είναι δύσκολη η καιρή τώρα.
Πιστεύω τώρα ότι και να θέλουμε να τα αφήσουμε εμείς, δεν θα μας αφήσουν τα ίδια τα παιδιά και οι γονείς. Μακάρι έστω έτσι, μακάρι έτσι έστω να γίνει έστω. Έχουν ταυτιστεί τα παιδιά με το άθλημα. Και να κάνω και μια μικρή παρένθεση. Το κόστος είναι πολύ μικρό σε σχέση με άλλες ομάδες. Δηλαδή, ίσα-ίσα να πληρώνει τον προπονητής και κάποια λειτουργικά έξοδα για τις μετακινήσεις, για τα παιδιά κτλ. Αλλά αυτό το ξέρουν τώρα στην τοπική κοινωνία, ξέρουν πόσο στοιχίζει το κάθε. Όχι, θέλω να πω ότι δεν το κάνουμε σαν. Δεν το κάνετε επιχείρηση. Δεν το κάνετε επιχείρηση. Δεν το κάνουμε επιχείρηση σαν κέρδος. Σε σένα έτυχε δηλαδή ο Κλήρος να ξαναφτιάξει την ομάδα. 4 δελτία είπε ο πρόεδρος είχατε. Ναι, είχαμε μεγάλο πρόβλημα στην αρχή. Και εγώ να σας πω ότι προβληματίστηκα, παρόλο που είμαι πολλά χρόνια σε αυτή την ομάδα και ξέρω πράγματα και καταστάσεις. Αλλά με μπροστάρει τον πρόεδρο και με τα υπόλοιπα παιδιά από πίσω, τελικά καταφέραμε σωστές κινήσεις και έχουμε φτιάξει μια πάρα πολύ καλή ομάδα με 15-16 παιδιά από την περιοχή. Του Δήμου, Ναι, να μην σας πω περισσότεροι μέσα από τις άπες. Ξαναφέραμε δηλαδή τα δικά μας τα παιδιά στο γήπεδο. Ο κόσμος έρχεται, ανταποκρίνεται σε αυτό. Ναι, για την κατηγορία. Για την κατηγορία, ναι. Και έχουμε φτιάξει, πιστεύω, μια αξιόμαχη και καλή ομάδα. Εντάξει, μέσα στην τριάδα είναι η ομάδα. Στην τρίτη θέση είναι, Ναι, ψηλά. Ναι, γι' αυτό είπαμε στην τριάδα. Καλά, δεν έχει το στόχο, φαντάζομαι, να βγείτε φέτος ή του χρόνου, ξέρω εγώ. Ο πρόεδρος εκείνο. Καλά, ο πρόεδρος είναι. Εγώ μιλάω τώρα για το αγωνιστικό κομμάτι, μιλάω τώρα. Γιατί το αγωνιστικό κομμάτι υπεύθυνος είσαι εσύ. Ο πρόεδρος θα μας πει για το διοικητικό, αν έχει στόχο. Κοιτάτε, εγώ δεν θα κρυφτώ. Αν σας έρθει θα την πάρει την κατηγορία. Αν περάσει από τα χέρια μας, εγώ δεν θα το αρνηθώ. Αν έρθει η πρωτιά θα την πάρετε. Αν έρθει με το καλό θα την πάρουμε. Αλλά έχουμε μείνει αρκετά πίσω από διάφορα προβλήματα που είχαμε στην αρχή. Αλλά αν έρθει θα την πάρετε, την κατηγορία. Όχι, η κατηγορία τώρα δεν είναι έτσι. Απλά είχε και μπαράζ μετά. Ναι, εντάξει, λέω. Πόσους πόντους είστε τον ενοιασμό? 6. Εντάξει, δεν είναι. Στο μεταξύ σας παιχνίδι που παίζετε? Όχι, έχουν και play-off 6 ομάδες. Έχετε και play-off, καλά λες. Από μία νίκη έχετε, νομίζω 3-1 είχατε χάσει και κερδίσατε 2-1. 2-1 είναι. 2-1 είναι. Πρόεδρε, τώρα εσύ για πες, άμα σας θέλει κατηγορία την πάρτε, βαστάτε οικονομικά. Πώς το βλέπεις? Τώρα μιλήσω γιατί το μπαλάκι σας είναι ειλικρινά. Άμα είναι να λέμε ψέματα εδώ πέρα, άστο. Εδώ μεταξύ μας, άμα λέμε και ψέματα, θεωρώ ότι είναι συλλογική η απόφαση αν θα πάρει την κατηγορία ή όχι. Εγώ έτσι πως το έχω στο μυαλό μου, δηλαδή με το καλό να βγούμε πρώτοι, θα κάνουμε μια συνέλευση εκεί στο χώρο μας και να αποφασίσουν όλοι μαζί. Εσύ τι θέλεις, τι θα πεις εσύ? Εγώ θέλω. Εγώ αντέχω. Εσύ αντέχεις. Σωματικά. Το ξυλό. Σωματικά, εντάξει. Δεν ξεχνάμε ότι έχουμε και άλλα μπαράζ μετά, έτσι, εκτός από τα μπαράζ. Εντάξει, δεν είπαμε ότι θα πάρει. Λέμε, αν έρθουν όλα καλά. Τώρα υποθετικά όλα αυτά. Ναι, καλό είναι να έχεις θετική σκέψη. Εγώ οικονομικά μίλησα, γιατί το μπαλάκι μετά από σένα που λες, εγώ άμα έρθει η κατηγορία την παίρνω αγωνιστικά, πάει στη διοίκηση. Και λες, αντέχετε να βγείτε και να. Εγώ τώρα για να μην μας περάσει ο κόσμος, σου λέει, παιδί μου, εντάξει, μην νομίζουν ότι είμαι υπερόπτηση οτιδήποτε. Όχι, βέβαια. Όχι, θέλω να πω ότι έχοντας και τόσα νέα παιδιά, όπως είναι ο Γιώργος, έχουμε 4-5 είναι του 95 γεννηθείς. Ναι. Δεν μπορείς να πεις, σε αυτά τα παιδιά και τους υπόλοιπους, δηλαδή γενικά στον αθλητισμό, ξέρεις κιόλας. Εσύ λες για το στόχο για το κίνητρο. Πρέπει να δώσεις κίνητρο στους παίκτες. Πάμε να βγούμε πρώτοι. Πάμε για το καλύτερο. Ναι, για το καλύτερο. Εντάξει, ο προπονητής αυτό θα πει. Αλλά εφόσον το λέει και η διοίκηση, αν έρθει κατηγορία. Λογικά, ο πρόεδρος λέει την παίρνω, εγώ είμαι εδώ για να την πάρω την κατηγορία και πιθανόν ο πρόεδρος είναι ηγέτης, τραβάει και τους άλλους. Λέει στην ομάδα και λέει πάμε όλοι μαζί. Τον ακολουθούν τον πρόεδρο. Συνήθως δηλαδή, τον ακολουθούν. Ναι, σε λογικά πλαίσια, γιατί πρέπει λίγο να καταλάβουμε και σε τι καιρούς είμαστε. Οι περισσότεροι δεν το έχουν καταλάβει. Εγώ ας πούμε, το να βγούμε πρώτοι θα μ' αρέσει περισσότερο, γιατί θα είναι μια πρώτη νίκη με λίγο budget. Δηλαδή τα παιδιά, τώρα εντάξει, περισσότεροι. Λες να είναι μια δικαίωση για σένα και για την ομάδα σας. Το καλοκαίρι, ας πούμε, όταν μιλούσαμε, με όλες αυτές τις δυσκολίες για να κλείσουμε παίχτες, κάποια στιγμή ας πούμε απογοητεύτηκα. Και η ατάκα που τους έλεγα, ας πούμε, αυτό που σας ενδιαφέρει δεν είναι τι λεφτά θα πάρετε. Είναι τι λεφτά θα κλείσετε. Να έχετε να λέτε, εγώ έκλεισα τόσα. Κλείνουν τόσα και παίρνουν ψίχουλα. Αυτό ισχύει. Εγώ τουλάχιστον. Καλά, πλέον αυτό κοίταξε, έχει αλλάξει παρεμπιπτόντως. Δεν λένε τι λεφτά θα πάρετε, τι λεφτά θα κλείσετε. Λένε έλα στο γήπεδο για να προπονηθείς. Η λέξη χρήμα έχει φύγει μέσα από τα γήπεδα. Δεν υπάρχει. Εκεί πέρα δεν σταματάς τίποτα. Μπορώ να κάνω time out γιατί. Διάλειμμα.
Ξανά κοντά σας, κυρίες και κύριοι. Έχουμε την Ελπίδα Σαπών, τον πρόεδρο, τον Ηλία τον Εμιρζά, τον προπονητή, τον Βασίλη τον Χαριτόπουλο και τους ποδοσφαιριστές Παναγιώτη Ευθυμιάδη, Γιώργο Πανταζή και Γιώργο Κασιτερίδη. Για διάβασε λίγο να μπούμε και στα του Εύρου. Ναι, λοιπόν, υπάρχει μια ανακοίνωση την οποία στείλαν 4 σωματεία την υπογράφουν, έτσι. Μέχρι στιγμής δεν ξέρω, μετά από τότε που πήρα εγώ το χαρτί, μπορεί να υπογράψαν και άλλα σωματεία, δεν το γνωρίζω. Έχει θέμα αναβολή παιχνιδιών Α κατηγορίας Εύρου. Παρακαλούμε, και είναι προς την Εύρου. Παρακαλούμε να μας γνωρίσετε τους λόγους, όπως και σε ποια διάταξη του ΚΑΠ περί αναβολής αγώνων ποδοσφαίρου στηρίχτηκαν αυτοί, ώστε να προβείτε σε αναβολή των παιχνιδιών τη 13η αγωνιστικής Α κατηγορίας Εύρου το Σάββατο 2 Δευτέρου του 2013. Δεδομένου ότι όλα τα παιχνίδια της αγωνιστικής αυτής θα διεξαγόταν στο νότιο τμήμα του νομού και σε συνδυασμό των καλών κλιματολογικών συνθήκων, θεωρούμε ότι η συγκεκριμένη απόφαση δεν μπορεί να αιτιολογηθεί, εκφράζοντας παράλληλα και τον προβληματισμό μας, αφού τέτοιες ενέργειες είναι φανερό ότι μειώνουν την όποια καλή αγωνιστική εικόνα και εξέλιξη του πρωταθλήματος. Παρακαλούμε για την απάντησή σας. Με εκτίμηση, τα σωματεία είναι του Εθνικού, των Καπαδοκών, της Ένωσης Άδειας Αριστίνου, του Άλεξ. Ήταν μέχρι τις 11-12 η ώρα αυτές οι υπογραφές που είχαν μαζέψει. Δεν ξέρω τι είναι. Να πω ότι την Πέμπτη το μεσημέρι, το πρωί αναβληθήκαν τα παιχνίδια του Σαββάτου. Λοιπόν, εγώ είχα μια επικοινωνία με την Εύρου για το θέμα αυτό και ρώτησα γιατί αναβλήθηκαν τα παιχνίδια. Η απάντηση, την οποία πιστεύω θα δώσουν και στα σωματεία, έτσι, δεν πιστεύω ότι θα είναι διαφορετική, το ότι να μην υπήρξε κάποιο κόλλημα, κάποιο πρόβλημα, αναβαλόταν κάποιος αγώνας και θα έπρεπε να μετατεθεί Τετάρτη. Και για να μην, επειδή δεν υπάρχουν πολλές Τετάρτες μέσα στο πρόγραμμα, γιατί υπάρχουν αγώνες κυπέλου, υπάρχουν οι μικτές, οι οποίες για πρώτη φορά μετά από πολλά χρόνια ο Εύρος είναι στην κορυφή και στους νέους και στους παιδες. Και γι' αυτό, γιατί θα υπήρχαν πρόβλημα μετά τις Τετάρτες. Αυτή ήταν η απάντηση από την ΕΠΣ πάνω σε αυτό εδώ. Η τελική απάντηση. Έχουμε ένα καλό. Από αυτά που έμαθα εγώ από την ΕΠΣ, έτσι. Τώρα, απάντησα πάνω τα σωματεία. Επίσημα αυτό. Σάββα, έχουμε ένα καλό. Πληροφοριακά. 4 σωματεία σε εισαγωγικά αντίπαλα κάναν κοινή. Ναι, κοινοπραξία. Κοινοπραξία. Αυτό είναι πολύ καλό. Επ' ευκαιρία, αφού αυτό είναι ένα βήμα να κάνουν ένωση. Ναι, αυτό είναι ένα καλό βήμα για ένωση. Έχουμε μια πρόσκληση του Ποντιακού. Παρακαλεί να βρεθείτε στην κοπή της Πίτας των Ακαδημιών του Σωματείου μας, που θα γίνει στις 9 Δευτέρου και ώρα 11 στο ξενοδοχείο Γκρέκ Οτέλ στην Εγνατία. Όπως γίνεται κάθε χρόνο. Έτσι. Το Σάββατο λοιπόν ο Ποντιακός κόβει την πίτα του στο Γκρέκ Οτέλ Εγνατία στις 11 η ώρα. Λοιπόν, έχουμε όμως και τον πρόεδρο του Άλεξ. Τι έγινε, πρόεδρε, το διαβάσαμε. Έχεις τίποτα άλλο να πεις για την ανακοίνωση? Τον πρόεδρο του Άλεξ, τον Γιάννη Τηλιανίδη. Καλησπέρα. Έλα, για χαρά. Λοιπόν, με έδωσε μια πάσα τώρα με την ανακοίνωση του Ποντιακού να πω ότι και εμείς έχουμε χορό στις 9 του μήνα. 9 του Φλεβάρη, στο κέντρο εκεί στο 7ο, στις 9 το βράδυ. Και βέβαια καλούμε εχθρούς και φίλους όλοι Σάββα, εμείς θα πάμε. Να έρθουμε εκεί. Και προσκλήσεις δεν υπάρχουν. Προσκλήσεις είναι όλοι πληρώνουν υπόψη. Ναι, να το ξέρετε αυτό. Εμείς θα έρθουμε, Γιάννη, με τον Σάββα να έρθουμε. Θα έρθετε, θα πληρώσετε από 15 ευρώ που είναι η πρόσκληση, θα έρθετε, είστε ευπρόσδεκτοι. Από 15 ευρώ, Άγγελο, να πάμε στον Ποντιακό με 7,5. Εντάξει, πάμε στον Ποντιακό που επιθυμείτε. Εμείς τι θα πάμε όμως, σαν εχθροί, σαν φίλοι? Ναι, αυτό τώρα, όσον αφορά για το προηγούμενο σχόλιο για τις 4 ομάδες κλπ. Όταν υπάρχει κοινό συμφέρον. Ναι. Εσείς τι μάθατε για την αναβολή των παιχνιδιών, κύριε Λιανίδη? Ότι τα παιχνίδια δεν έγιναν γιατί οι ομάδες του Βορείου Εύρου δεν μπορούσαν να προπονηθούν λόγω των καιρικών συνθήκων. Ποιος το είπε αυτό? Απλά πράγματα. Ποιος το είπε αυτό? Αυτό το λέτε εσείς? Ποιος το είπε αυτό? Εγώ μίλησα με Σάββα, οι καστανιές είχαν ρεπού. Τα ρύζια είχαν ρεπού, ας το πούμε. Μόνο ωραίες σημαίνει. Και το δημότυχο. Εγώ μίλησα με την ΕΠΣ σήμερα, Γιάννη, πριν μπω μέσα στο στούντιο και μου είπαν ότι δεν έβγαιναν οι Τετάρτες. Γι' αυτό δεν γίνανε. Γιατί ένα παιχνίδι, π.χ. Καπαδοκία Παλός, αν δεν μπορούσε να γίνει, ή Άλεξ Δημότυχο το γήπεδο, θα έπρεπε να πάνε Τετάρτη. Εν τω μεταξύ έχουν Τετάρτες κύπελα, υπάρχουν οι μεικτές και αλλοιώνεται έτσι το πρωτάθλημα. Αυτή ήταν η απάντηση τουλάχιστον προς εμένα. Δεν ξέρω αν είναι αυτή και προς εσάς, έτσι. Σας το λέω. Ήταν η απάντηση προς εμένα, γιατί όταν έμαθα για την ανακοίνωση πήρα τηλέφωνο για να μάθω τι έγινε. Σε μένα μου είπαν ότι είχε χιόνια Βορείος Εύρος.
Από τα φέρει και πάνω. Εντάξει. Και έπρεπε να αναβληθούν όλα, και Α και Β και Γ, για να πάνε όλα σιγά σιγά σε μια σειρά. Ναι, δηλαδή αν γινόταν το παιχνίδι του Νοτιού Εύρου στη Β και Γ, γιατί γίνεται και αυτό και έγινε, δεν είναι η πρώτη φορά που θα γίνει, τα παιχνίδια του Β και του Νοτιού Εύρου, τα δύο παιχνίδια, δηλαδή τα παιχνίδια Β κατηγορίας και Γ κατηγορίας του Νοτιού Εύρου μπορούσαν να γίνουν άνετα. Και τα άλλα να γίνουν ένα άλλο, μία άλλη Κυριακή. Κύριε Λιαννίδη, υπάρχει περίπτωση. Όταν λέω κάτι το έχω τεκμηριωμένο. Τώρα δεν χρειάζεται. Κύριε Λιαννίδη, υπάρχει περίπτωση να αναβληθούν τα παιχνίδια και την Τετάρτη του κυπέλου, έτσι. Γιατί ο καιρός είναι χάλια. Τα παιχνίδια γίνονται κανονικά την Τετάρτη και μέχρι τώρα είναι κανονικά να γίνουν και το Σαββατοκύριακο, και αυτό μου το είπανε. Περίμενε, Γιάννη, τώρα. Λες ότι μπορούσε να γίνει η Β και η Γ. Υπήρχαν ομάδες για το κύπελο και από τη Β και από τη Γ. Έτσι. Δηλαδή το τυχερό είναι από τη Γ. Ναι. Κύπελο, δηλαδή δεν θα μπορούσαν να βγουν Τετάρτες στο Σάους. Μπορείτε με καράβι και μπορεί και να μην έρθει, γιατί μπορεί να συνεχιστεί η απεργία. Το πρόβλημα δεν είναι στον κάτω τον όμιλο, στους κάτω του ΒΑ, ΓΑ. Είναι στο ΒΒ, ΓΒ, επάνω. Γιατί λοιπόν, εκεί είναι 15 παιχνίδια. Εντάξει. Και 15 ομάδες και 14. Εδώ είναι 10 και 12 ομάδες. Ας τελειώσουν δύο αγωνιστικές αργότερα. Πού είναι το πρόβλημα, δεν κατάλαβα. Μα ήδη θα τελειώσουν 1,5 μήνα αργότερα ή επάνω. Δεν κατάλαβα πού είναι το πρόβλημα. Και σου λέω εγώ ότι το Σαββατοκύριακο πάλι η ΕΜΗ έδωσε καιρό. Λοιπόν, κακό καιρό. Εάν είναι πάλι θα ανεβούν. Ξέρετε από πότε έχουμε να παίξουμε εμείς σαν Άλεξ? Από τις 12 Δεκεμβρίου. Όλες οι ομάδες τόσο έχουν, Γιάννη. Και Γιάννη, ακόμα, Γιάννη, όλες οι ομάδες τόσο έχουν να παίξουν. Όλες οι ομάδες τόσο έχουν να παίξουν. Γιάννη, να σε ρωτήσω κάτι. Αν επειδή είχατε εσείς τους μεταξάδες πρώτη αγωνιστική. Εντάξει, έχουν μια εβδομάδα παραπάνω. Κάποιος θα τύχει. Γιάννη, τύχει να είσαι εσείς. Γιάννη, να σε ρωτήσω κάτι, ρε. Πες πως αναβληθήκαν τα παιχνίδια για αυτό που λες εσύ. Επειδή ήταν προπόνητες οι ομάδες του Βόρειου Εύρου. Δεν είναι κακό αυτό. Παίξτε επί ίσες ώρες. Αν και σε μια εβδομάδα πόσο φυσική κατάσταση μπορεί να φτιάξει μια ομάδα που δεν έχει προπονηθεί. Έτσι. Δηλαδή αυτό που είπες πριν. Ναι. Έτσι. Ναι. Ότι αυτή είναι μια σκέψη. Ναι, δηλαδή αυτό το πονηρό που είπες εσύ, ότι για να βοηθηθούν οι ομάδες του Βόρειου Εύρου κτλ. Δεν είναι κακό. Παίξτε στο μέτρο του δυνατό επί ίσες ώρες. Εγώ θα πω κάτι άλλο. Η Καπαδοκία έκανε προπόνηση μέσα στο γήπεδο του Βούρκο που είχε. Μπορούσε να κάνει προπόνηση. Ξέρεις τι έκανε η προπόνηση η Καπαδοκία? Δεν ξέρω. Δεν ξέρω τι έκανε. Δεν ξέρω τα σωματεία τι κάνουν το καθένα ξεχωριστά. Δεν έκανα κανένα τέτοιο αίτημα, επειδή δεν μπορούσαμε να κάνουμε προπόνηση και τις Καπαδοκίες στο γήπεδο ξέρεις πώς είναι. Ξέρω πώς είναι. Όλο το δεκαήμερο δεν μπήκαν μέσα και όμως δεν έκανα κανένα τέτοιο να αναβληθεί και δεν κάναμε προπόνηση. Πήγαιναν στα χωράφια και κάναν προπόνηση οι άνθρωποι. Τέλος πάντων, δεν είναι το θέμα μας αυτό. Είναι ότι αύριο μεθαύριο που θα γίνει κάτι αντίστοιχο εδώ, να δούμε. Τι ευαισθησία δεν υπάρχει. Χορός της 9 του μηνός. Χορός. Κρατάμε αυτό μόνο. Γιάννη, χορός, να έχει επιτυχία ο χορός σας, να μαζέψετε λεφτά. Με τον Σάββα θα είμαστε εκεί, να ξέρεις. 9 η ώρα στο 7ο. 9 η ώρα στο 7ο τον Σάββα. Ορχήστρα, σικάρια και άλλοι κλπ. Ιστορίες. Πόσο, 15 ευρώ έχεις είσοδο? Δάμα πράγμα. 15 ευρώ είσοδος και καλούμε όλους τους Αλεξάκηδες και μη Αλεξάκηδες και τα παιδιά Χαριτόπουλους και Θεία τους φίλους από τις Άπες στον χώρο μας. Και μου έκανε μεγάλη εντύπωση, δεν μου έκανε εντύπωση γιατί και εμείς έτσι είμαστε εδώ. Όλα τα καταστήματα συνδράμουν κανονικά, αφού δεν προλαβαίνεις να πας και αμέσως τάκ βγάζουν και σου δίνουν 10 ευρώ στην Αλεξανδρούπολη. Ναι, μόλις πας αρχίζει και κλαίει ο καταστηματάρχης. Πω ήρθε το ρεύμα, πω ήρθε το νερό, πω ήρθε αυτό και δεν δίνει μία δραχμή. Μπράβο, συγχαρητήρια στον εμπορικό κόσμο στις Άπες. Συγχαρητήρια. Όχι σαν τους δικούς μας που κοιμούνται. Αυτά. Καλή θα γίνει, καλή. Σάβα, να πω τώρα ότι άμα έχουμε μία ακόμη αναβολή Τετάρτη που είναι έτσι το πρόγραμμα το απαλός εθνικός, πότε θα γίνει? Ενδέχεται να γίνει και στο. Ναι, φαντάζομαι όμως να γινόταν αυτή τη. Όχι, θέλω να πω τώρα. Υπάρχουν δύο παιχνίδια που εκκρεμούν για το πρωτάθλημα. Το απαλός εθνικός και το πεντάλοφος Βίσα. Το πεντάλοφος Βίσα έχει αναλευθεί 2 φορές, όπως και το απαλός εθνικός. Άντε το πεντάλοφος Βίσα, που είναι πιο κάτω κατηγορία, μπορείς κάπου να το βάλεις μια Τετάρτη. Το απαλός εθνικός. Δεν μπορείς, γιατί παίζει το πρωτάθλημα, ποιος θα πέσει, ποιος θα σου κάνει. Όλα τα είναι το ίδιο. Τι θα γίνει τώρα, άμα γίνει μια αναβολή ακόμη? Σάβα, έχω ένα μήνυμα από ένα οργισμένο φίλαθλο. Ναι. 12:41 λέει, πάμε καλά. Ο κόσμος πεινάει, λέει, και ακόμα δίνουν λεφτά για μπάλα.
και μετά κόβεται το μήνυμα. Λέει και κάτι άλλο, με τι και κόβεται το μήνυμα. Μάλλον από αυτό που είπες, Πρόεδρε, για να δίνετε λεφτά σε κάποιους παίκτες. Ή δύνατη, τέλος πάντων, μέχρι και πέρυσι, ναι, σε αυτές τις κατηγορίες. Λοιπόν, ο λόγος στους ποδοσφαιριστές, λίγο έτσι να τους μάθουμε ποιοι είναι, γιατί τους αδικήσαμε λίγο. Στο πρώτο μέρος, πρόεδρος και προπονητής ανέλαβαν. Λοιπόν, για να σας μάθουν οι τηλεθεατές ποιος είναι ο καθένας και την ιστορία σας μέχρι τώρα, τι έχετε κάνει. Καλησπέρα, Παγιώτης Θημιάδης είμαι. Πόσο χρόνο είσαι, Παγιώτη? 24 είμαι. Ναι, το 88. Ξεκίνησες? Ξεκίνησα στον Ορφέα Στρίμης, κοντά στη Σάπες, ένα χωριό, γειτονικό. Πριν πόσα χρόνια? 8. Από εκεί πήγα στο Λύσο Λουφαρίου, το χωριό μου, και φέτος ήρθα στην Ελπίδα. Πρώτη χρονιά. Ναι, πρώτη χρονιά. Σε βρήκε ο προπονητής, σε χτύπησε τη μεταγραφή? Με πήραν τηλέφωνο από τη διοίκηση και μου είπανε... Στόπερ, έτσι. Μάλιστα. Ο πρόεδρος. Ποιο στόπερ γουστάρεις πιο πολύ, έτσι, ποιος αρέσει πιο πολύ? Δεν ξέρω χωρίς κανέναν, όλοι είναι. Μην μου πεις Ζαναρέν Μπουμψό και τρελαθώ τώρα. Κοντά βγω μέσα από το παράθυρο. Λοιπόν, τον πρόεδρο της ΑΕΔ, τον Θανάση τον Καψίκα. Καλησπέρα, πρόεδρε. Καλησπέρα, Σάβα, καλησπέρα στο πάνελ, καλησπέρα στους τηλεθεατές σας. Να πάρω και εγώ μια πάσα από τον Γιάννη τον Λιανίδη. Κάνα χορό έχεις, πρόεδρε? Έχουμε χορό και εμείς 9. Για τα χρόνια του Δημοτικού. Στο κέντρο Θρακιώτης στο Δημότυχο. Στο κέντρο Θρακιώτης στο Δημότυχο, πότε? 9 Φεβρουαρίου. Α, και εσείς 9 του μήνα. Ένας θα πάει εκεί, ένας εδώ, ένας αλλού. Θα μοιραστούμε. Σαν και άμα θα έρθουμε, σε εσάς είμαι με πρόσκληση ή χωρίς? Θα πληρώσουμε. Με πρόσκληση, αλλά θα πληρώσει διπλή τιμή. Σε διπλή τιμή. Έτσι. Λοιπόν, καλούμε άρα, όλο τον κοίτα, κόσμο δηλαδή, του άμα Δημοτικού και όχι μόνο, να παραβρεθούν και να ενισχύσουν την ομάδα του Δημοτικού. Η πρόσκληση είναι 15 ευρώ, έτσι. 15 ευρώ και τι ώρα ξεκινάει, πρόεδρε? 9. 8.30 ώρα. Άρα δηλαδή, άμα γίνουν αγώνες το Σάββατο, θα παίξετε Άλεξη Δημότικο και αμέσως μετά και οι δύο για χορό. Κάποιος μπορεί να μην. Δεν πειράζει. Να είναι στα χωριά να κερδίσει. Το ποδόσφαιρο είναι άθλημα το οποίο έχει λύπες και χαρές. Οπότε δεν πειράζει. Τι να κάνουμε, έτσι είναι. Το ξέρουμε, το βλέπετε εσείς από άλλη οπτική γωνία. Να πούμε ότι Σάββα στο χορό θα τιμήσουμε τους ποδοσφαιριστές και τη διοίκηση το 1980 που κατακτήσανε το κύπελλο Ερασιτεχνών Ελλάδος. Γι' αυτό καλό είναι να παραβρεθούν. Θα καλέσουμε βασικά όλους τους παλεμάχους εκείνης της εποχής. Έτσι. Καλό είναι να μην ξεχνάμε την ιστορία. Θα τους τιμήσουμε, ναι. Αυτό γίνεται πρώτη φορά, έτσι. Στα πλαίσια των 80 χρόνων της Αθλητικής Ένωσης του Δημοτικού. Δεν το ξεχάσουμε αυτό, δεν το ξεχνάμε. Όχι βέβαια, όχι αλλήλω. Έτσι. Λοιπόν. Ξέρουμε και πρόεδρε είσαι πρωτοποριακός, το ξέρουμε. Ευχαριστώ. Έχεις να πεις τίποτα για την ανακοίνωση που βγάλανε τα σωματεία? Δεν νομίζω να είναι αυτό που είπε ο κ. Λιανίδης. Προπόνηση γίνονται στα κλειστά γυμναστήρια. Η Αθλητική Ένωση Δημοτικού κάνει προπόνηση, όχι στο γήπεδο της, γιατί είναι ακατάλληλο. Σε κλειστό γυμναστήριο κάνει και στα γύρω χωριά. Μας βοηθάνε τα χωριά που είναι γύρω, τα γήπεδα. Ωραία, πρόεδρε, σε ευχαριστώ. Κάτι άλλο θα ήταν. Αυτά είναι απόφαση της ΕΠΣ, δεν είναι τις ομάδες του Βορειού Εύρου. Δεν νομίζω να είναι κάτι. Σάββατο 8.30 ώρα, χορός της ΑΕΔ. 15 ευρώ η πρόσκληση, άφθονο ποτό και χορό. Έτσι. Γιατί εμείς εκεί στο Δημότικο χορεύουμε πολύ. Έτσι, πρόεδρε. Μπράβο. Λοιπόν, καλό βράδυ. Καλά να περάσετε, πρόεδρε. Να ευχηθούμε στις ΣΑΠΕΣ να εκπληρώσουν τους στόχους τους. Καλή επιτυχία για το 2013. Σάβα, πρέπει να κανονίσεις εσύ με τον Νίκο που θα πάτε. Εσύ με τον Νίκο που θα πάτε, γιατί εγώ ξέρεις που θα είμαι 10 η ώρα το Σάββατο. Πού θα είσαι, εσύ? 10 η ώρα που εδώ, πρόσκληση ο Ποντιακός. Το πρωί είναι γι' αυτό. Το ξενοδοχείο, ναι. Εγώ θα είμαι και εσείς θα πάτε. Από το πρωί θα φύγετε. Ο ένας πρέπει να φύγει από το πρωί εκεί. Να κάνετε σχετικά με τις κάμερες. Εμείς θα πάμε εκεί που είναι πιο φτηνή πρόσκληση, αγόρι μου. Θα έρθετε όλοι μαζί το πρωί τότε. Γεια σας, συνέχισε Παναγιώτη. Σε διακόψαμε, αλλά τι να κάνουμε, ο πρόεδρος έχει τα ζώα γιατί πρέπει να πάει κόσμος στο χώρο. Πείτε μου κάτι άλλο. Πώς βλέπεις το πρωτάθλημα φέτος? Δύσκολο πρωτάθλημα. Ξεχώρισες έτσι κάποιες ομάδες, δηλαδή αυτές που είναι στην κορυφή, η διαφορά των 6 βαθμών από τη δικιά σας είναι πιο δυνατές? Πώς τις έχεις δει, τις αντιμετώπισες και μέσα? Οι περισσότερες ομάδες είναι ισοδύναμες περίπου. Ισοδύναμες, έτσι. Ναι. Τώρα εντάξει, κάποιες ατυχίες, κάποιες συγκυρίες, μερικές κάνουν βαθμούς.
Έτσι είναι ποδόσφαιρο. Θα αλλάξει η εξάδα, πιστεύεις? Δηλαδή οι Άγιοι Θεόδωροι προχθές και της Αντωνίας μου μπήκαν στην εξάδα, βέβαια μικρή είναι η διαφορά. Αλλά... Ναι, είναι οι Άγιοι Θεόδωροι, είναι οι Ξυλαγανοί. Είναι αρκετές ομάδες που θα παλέψουν. Ο coach που τα ελέγχει πιο καλά, έχει βάλει στυλό και χαρτί κάτω, έτσι δεν είναι coach. Περίπου έχει βγει εξάδα. Περίπου έτσι. Δεν αλλάζει δύσκολα. Μια έκτη θέση ίσως παιχτεί. Τι να κάνει την έκπληξη ο Μίσχος από κάτω. Ναι. Επειδή είναι ανεβασμένος το τελευταίο διάστημα. Λοιπόν, δίνουμε πάσα στον πιο μικρό της παρέας, τον Γιώργη. Πες μας λοιπόν, Γιώργη. Καλησπέρα και από μένα. Ο Γιώργος Καστερίδης είμαι εγώ. Είμαι 17 χρονών, γεννημένος το 1995. Φέτος έχω έρθει στην ομάδα, είναι καινούργια μου ομάδα μετά από τον Παναθηναϊκό. Αγωνιζόμουν γύρω στα 7 με 8 χρόνια στον Παναθηναϊκό από το 2005. Από τις Ακαδημίες. Έχω ξεκινήσει από τις Ακαδημίες, ναι. Και η δεύτερη ομάδα μου είναι το Σαψί. Έπαιξε καθόλου στα πρωταθλήματα αυτά, το ΝΤΕΠ που είναι κάτω 17? Πέρσι από τα 16 μάτς έχω βγάλει τα 13, ήμουν σχεδόν βασικός. Και γενικώς τα τελευταία 3 χρόνια ήμουν στα ΔΕΠ και είχα βγάλει παιχνίδι. Δεξιμπάκ. Δεξιμπάκ, αριστερό. Και γιατί έφυγες από εκεί, Γιώργο? Αυτό δεν θέλω να σας το πω. Δεν ξέρω το λόγο βασικά κιόλας. Θα πικράνεις και κόσμο, Λόγω ηλικίας μου πάνω. Έφυγες, σε διώξαν, δεν έφυγες? Ναι, στην ουσία ναι. Ναι. Τι λόγω ηλικίας? Λόγω ηλικίας, ότι δεν κάνουν ηλικιακά. Για τα K17 δεν έκανες? Για τα K20. Για τα K20. Ήσουν στα K17 και δεν μπορείς να πας... Ήμουν στα K19 πέρυσι στη Β' Εθνική, φουτμπολή, και φέτος που ανεβήκαμε ήμουν στα K20. Εσύ τι πιστεύεις τώρα, έχεις κερδίσει από αυτή, είναι καλύτερα να ήσουν εκεί ή πώς το βλέπεις εσύ? Κοιτάξτε, ή τώρα που παίζεις αλφατοπικό? Κοιτάξτε τώρα, όταν είχα τον Παναθηναϊκό και ήρθα στη Σαψί, εντάξει, είχα μια απογοήτευση. Αλλά στην πορεία μετά τις προπονήσεις και μετά που μπήκα στο κλίμα της ομάδας και άρχισα να παίζω και βελτιωνόμουν αγώνα από αγώνα, προτιμώ να παίξω εδώ παρά εκεί. Δηλαδή, για παράδειγμα, μου κάνουν πρόταση τώρα για να πάω στον Παναθηναϊκό, θα τους πω όχι. Εσύ δεν έχεις τώρα, για να είσαι εκεί, Γιώργο, από τη στιγμή που ξεκίνησες, έχεις φιλοδοξία να γίνεις επαγγελματίας. Δεν μπορείς να πεις όχι στον Παναθηναϊκό τώρα. Η μοναδική ομάδα... Αυτή τη στιγμή η μοναδική ομάδα που θα πω όχι είναι αυτή. Δεν θέλω να γυρίσω πίσω. Έχεις πικραθήλες. Προφανώς κάτι δεν χειριστήκαν καλά. Και αυτό, αλλά παίζονται πολλά άλλα πράγματα. Όχι, αυτό είναι καλό να ακούγεται. Κοίταξε, από τη στιγμή, εγώ δεν ξέρω τώρα αν είσαι καλός παίκτης ή πόσο καλός είσαι, εν πάση περιπτώσει. Αλλά λέω, αν προφανώς για να ακούω ένα πικραμένο παιδί, γιατί εγώ ακούω ένα πικραμένο παιδί, να το δουν αυτό, όχι στο Παναθηναϊκό, μόνο σε όλες τις ομάδες, ώστε να μην μικραίνουν τα παιδιά. Έτσι, σαν γενικό σχόλιο το λέω, δεν το λέω μόνο για σένα. Έτσι. Είναι κρίμα δηλαδή παιδί που έχει γεννηθεί μέσα στον Παναθηναϊκό, έχει γεννηθεί ποδοσφαιρικά, ενώ να έχει γεννηθεί ποδοσφαιρικά, να μην νιώθεις ψυχική επαφή με αυτήν την ομάδα. Είναι κρίμα. Έτσι. Και πάντα ένας προπονητής αλλάζει, φεύγει. Εννοείται. Έτσι, δηλαδή, όχι επειδή δεν ήταν της αρεσκίας του προπονητή. Κοιτάξτε, μπορεί και να μην έκανα, έτσι ήταν η γνώμη δικιά του. Αλλά τέλος πάντων πήγε σε μια επίσης ιστορική ομάδα. Κοιτάξε να τους βγάλεις ψεύτες. Αυτό κάνω. Αυτό το κάνεις μέσα από τη δουλειά. Άμα δουλεύεις, θα τους βγάλεις ψεύτες και θα πει ότι κακώς εγώ έφυγα τότε και τα λοιπά. Και να έχεις τη δύναμη και να το πιστέψεις και να δουλέψεις βέβαια. Εννοείται. Πόσες συμμετοχές είπες Γιώργο είχες φέτος, το 13-17? Φέτος. Πέρυσι, με τα K17. Από τα 18-13, ναι, εκεί γύρω. 13 με 14. Πάμε καλά δηλαδή. Ναι, ήταν... Καλός μαθητής είσαι? Όχι. Οπότε και ήταν να είσαι καλός ποδοσφαιριστής τουλάχιστον. Αυτό ελπίζω κι εγώ. Ωραία. Δώστε την πάσα να μας πει και ο άλλος ο Γιώργης Πανταζής. Καλησπέρα και από μένα. Γιώργος Πανταζής λέγομαι, από τις Άπες είμαι. 30 χρονών. Ξεκίνησα στη ηλικία των 13 από τα τσικότοτε της Ελπίδας Απών που είχε γίνει. Ίσως η πρώτη οργανωμένη προσπάθεια που είχε γίνει τότε να οργανωθούν οι παιδιά για να βοηθήσουν τον τόπο και την ομάδα. Μετά προωθήθηκα στη μεγάλη ομάδα της Ελπίδας Απών. Έκανα ένα μικρό πέρασμα λόγω δουλειάς κιόλας από Ποσειδώνα Καρπάθο. Μετά ξαναγύρισα Ελπίδας Απών για 4 χρόνια στην Δόξα Αγρατινής και από φέτος πάλι στα γνώριμα λιμέρια. Καρπάθο, στην Καρπάθο. Καρπάθο, ναι, Καρπάθο. Ένα νησί εκεί πέρα κάτω. Έχει ενδιαφέρον και το πρωτάθλημα. Λόγω δουλειάς ήταν βασικά. Ναι, Γιώργο, εσύ τώρα είσαι εκεί γεννήθηκες και εσύ μεγάλωσες στις Άπες. Ναι, εκεί. Εσύ τώρα νιώθεις Ελπίδας Απών. Δηλαδή, άμα σε ρωτήσει κάποιος τι ομάδα είσαι, λες είμαι Ελπίδας Απών. Φυσικά, τι θα πω.
Όχι, ξέρεις γιατί το ρωτάω αυτό. Γιατί υπάρχουν όπως παλιά δηλαδή, πριν κάποια χρόνια που ο Παθρακικός έπαιζε β' τοπικό. Τον Παθρακικό δεν θυμάμαι αντίπαλο. Ναι, τι θέλω να σου πω, ότι ρωτούσες κάποιον φίλαθλο ή ποδοσφαιριστή και σου λέγε είμαι Παθρακικός. Δεν σου λέγε, ας πούμε, είμαι κάτι άλλο. Το ρωτάω, γι' αυτό σε ρωτάω εσένα. Εσύ νιώθεις ελπίδα Σαπών? Ελπίδα Σαπών, ναι. Πιο πολύ από ότι Παθρακικό δηλαδή. Ναι. Εντάξει, ωραία. Εντάξει, όχι, αλλά... εντάξει, δεν είναι κακό. Εντάξει. Αυτή ήταν η ερώτησή μου. Πώς νιώθει ένα παιδί που γεννήθηκε μεγάλος και έπαιξε πολύ περισσότερο στην ομάδα του. Τώρα όταν είναι και ντόπιοι κάτοικοι, πιστεύω πονάνε και τον τόπο τους λίγο παραπάνω. Από ότι... Υπάρχουν τώρα φιλαθλοί. Εσύ τώρα επειδή ζεις και εκεί τώρα μέσα. Να υποστηρίζουν τον Παθρακικό. Όχι. Που να λένε είμαι ελπίδα Σαπών. Δηλαδή να νιώθουν ότι είμαι της ελπίδας Σαπών. Ότι είμαι. Καταλαβαίνεις τι λέω. Δηλαδή να έχει μόνο φιλάθλους ελπίδας Σαπών. Υπάρχει αυτό στις άπες. Πώς το βιώνεις, εσύ για παράδειγμα είσαι Παναθηναϊκός και Ολυμπιακός, ξέρω εγώ. Υποστηρίζω μια ομάδα. Υποστηρίζεις μια ομάδα, ας πούμε, μια μεγάλη ομάδα. Λες είμαι, ξέρω εγώ, Ολυμπιακός και ελπίδας Σαπών. Εντάξει, τώρα αυτά με τις μεγάλες αθηναϊκές ομάδες ή το Σπάνο Θεσσαλονίκης, λίγο σιγά σιγά αρχίζουν και ξεφτάνε, γιατί βλέπουμε τι γίνεται και στο ποδόσφαιρο που είναι έτσι πιο πάνω κατηγορίες. Αλλά ναι. Πρώτα απ' όλα πιστεύω τον τόπο μου. Θα βοηθήσω τον τόπο μου. Φλέφατε στις πρώτα, δεν ρωτάω εγώ τι ομάδες είναι. Γιάννη, υποστηρίζει Ολυμπιακό και Ελπίδα. Εντάξει, υποστηρίζει μια μεγάλη ομάδα, την Ελπίδα. Είμαστε ιστορικοί. Με έχεις πιάσει, σε έχει κάνει. Για πες μου λίγο, Ηλία, μέχρι ποια κατηγορία έχεις παίξει? Μέχρι Α1 εδώ πέρα, ναι. Κάτω, δηλαδή Κάρπαθο ή Γρατινή, δεν προλάβεις καθόλου? Δεν μπορούσα να συμμετέχω κιόλας λόγω δουλειάς. Ήταν τέτοια έτσι. Μέχρι Α. Και όταν βγήκε η ομάδα Δέλτα, μέχρι εκεί πέρα ήμουνα, μετά έφυγα, πήγα στη Γρατινή και τώρα ξαναγύρισα. Στα νησιά πιο πολλά προβλήματα δεν έχουν από ό,τι υπάρχουν? Στα νησιά τότε που θυμάμαι που ήμουνα και εγώ είχαν και καλές επιχορηγήσεις. Ναι, δηλαδή, παλιά. Ναι, δικαιολογούσε και τα εισιτήρια με τα πορικά εισιτήρια και τα λοιπά και ξενοδοχεία. Το πρωτάθλημα εδώ τι λέει φέτος? Το πρωτάθλημα ναι, είναι ανταγωνιστικό, τουλάχιστον για 6-7 ομάδες δηλαδή που είναι στην κορυφή, είναι αρκετά ανταγωνιστικό. Βέβαια, βλέπω μια πτώση γενικά στο επίπεδο, δηλαδή χρόνο με το χρόνο. Αλλιώς θυμάμαι και παλιά να είναι το επίπεδο. Το θυμάμαι πολύ πιο καλό, πιο ενισχυμένο. Γιατί πιστεύεις ότι γίνεται αυτό? Δεν ξέρω γιατί γίνεται αυτό. Δηλαδή, λίγο το επίπεδο έχει πέσει. Γιατί? Το συζητάω και με άλλους βέβαια και σε άλλους νομούς ότι συμβαίνει το ίδιο πράγμα. Τι πιστεύεις, γιατί γίνεται αυτό? Δεν ξέρω την απάντηση. Ναι. Ωραία. Ας το σκεφτούμε και απαντήσεις εσύ. Εγώ το ξέρω. Γιατί εντάξει, τι να. Λοιπόν, πάμε να δούμε κύπελλο Ιασμος Κόσμιο 1-3, διακοπή για διαφημίσεις και παρανθόμαστε. Ξανά κοντά σας κυρίες και κύριοι, την Ελπίδα Σαπών, τον πρόεδρο, τον Ηλία τον Εμιρζά, τον προπονητή, τον Βασίλη τον Χαριτόπουλο και τους ποδοσφαιριστές Παναγιώτη Ευθυμιάδη, Γιώργο Πανταζή και Γιώργο Κασιτερίδη. Έχουμε μηνύματα. Έχουμε 3 μηνύματα, Σάβα. Το 28-24, κύριε Πιτριτζίκου, πες το διπλανό σου για πάρτι του ξαναφοράω τα παπούτσια και πηγαίνω στις άπες. Συγχαρητήρια για τη δουλειά που κάνουν. Θωμάς Β, κόβεται το επίθετο του. Θωμάς είναι, ο Β. Το επίθετο του αρχίζει από Β, αλλά κόβεται το μήνυμά του. Θέλουμε χορό της Ελπίδας και τραγούδι ο πρόεδρος Άκης. Έχουμε ύμνο. Τραγουδάει ο πρόεδρος. Έχουμε και ύμνο, βέβαια. Μα έτσι μπαίνουν, η ομάδα μας έτσι μπαίνει. Με τον ύμνο μπαίνουν. Ποιος τον έγραψε? Ο κύριος Ζαμπογιάννης. Συμμετέχουν διάφοροι μουσικοί, τέλος πάντων. Τσίλιντρος έχετε? Όχι, αυτό δεν το έχουμε. Τις ίδιες μεταξύ πρόεδρος. Και εγώ τραγουδάω, ναι. Πρόεδρε, είσαι και τραγουδιστής, αυτό εννοεί μήπως όποτε βρούμε ευκαιρία. Την επόμενη φορά θα μας φέρετε τον ύμνο. Και τα μην γίνει σαν το Ρέμο, μόνο το Ηρακλή, που πήγα να λάβει το Ηρακλή και τα έριξε κατηγορία. Πρόσεξε. Δεν ήξερε που έμπλεκε. Λοιπόν, σωστό. Ο Βασιλιάδης και Μπαγκερτζής που είναι, κάνανε καλό ρεπορτάζ από Ελπίδα Σαπών. Σάπες θα πάρουμε πρωτάθλημα. Ο Μιχάλης λείπει τώρα, είναι Αθήνα από ό,τι ξέρω. Ο Μπαγκερτζής μια χαρά. Κάνει κάθε φορά, τον έχουμε τώρα και στην γραμμή, περιμένει. Ωραία. Οπότε πάσα κατευθείαν πάμε. Καλησπέρα Δημήτρη. Καλησπέρα. Λοιπόν, ο Μιχάλης είναι στην Αθήνα, έχει πάρει προαγωγή εκεί. Ναι, έγινε προϊστάμενος και δεν συμμαζεύεται, μπορεί να πάει και για βουλευτής αργότερα. Όπα. Και εγώ είμαι στο σπίτι, εντάξει. Δεν μπορούσα να είμαι εκεί. Ξεκουράζεσαι. Εντάξει, εμείς έχουμε κάθε. Πού είσαι, σε επιθυμήσαμε, ρε Δημήτρη, πού είσαι? Χάθηκες, Δημήτρη, χάθηκες. Βάλε μια φωτογραφία εκεί να με δεις. Κοιτάμε δεξιά, αριστερά, λέμε πού πήγε αυτό το παιδί, χάθηκε. Δημήτρη, με Βέρεια στο κύπελλο. Πάντως τα γκολ τα πιάσουμε, έτσι.
Καλό ποσοστό, Δημήτρη. 9 στα 12 είναι τώρα. Ναι, άμα δείξει και τα επόμενα θα το δεις. Και η μπάλα στα δίχτυα. Έχεις περάσει το Λιανίδη στα ποσοστά. Η μπάλα στα δίχτυα, αν και δεν πιάνουν το σκόρ κάποιες φορές, η μπάλα πάντως στα δίχτυα. Εν τω μεταξύ έχει δει ο Βασίλειος εδώ το script. Λοιπόν, από τα 15 ρεπορτάζ στα 12, 13, 14 είναι τη Ροδόπης και τρελάθηκε. Αφού δεν έχει τον Εύρο και χιονίζει ακόμη, τι να κάνει, μπορεί να αναβληθεί και το Σαββατοκύριακο, να έρθετε τουλάχιστον εσείς να δείτε εδώ ποδόσφαιρο. Τέλος πάντων, Δημήτρη, με Βέρεια κληρώθηκε ο Πανθρακικός. Με Βέρεια, Ναι, με Βέρεια. Και μετά τον Ολυμπιακό. Να πούμε πρώτα για τους φιλοξενούμενους εκεί. Οι Σάπες, λοιπόν, να θυμίσουμε, είναι στη τρίτη θέση με 34 βαθμούς, 6 βαθμούς πίσω από τον Ιάσμο. Έχει ακόμα σίγουρα δρόμο το πρωτάθλημα. Έχει play-off όπου θα γίνουν 10 αγώνες, συν άλλους 14 αγωνιστικές για να φτάσουμε στο φετινό πρωταθλητή. Έχει τη δεύτερη καλύτερη άμυνα με 19 γκολ και τέρματα 31-19. Έχει 10 νίκες, 7 στην έδρα τους. Είναι αέτη με 3 ισοπαλίες εντός και αυτές πιστεύω πως κόστησαν στο να είναι η ομάδα 6 βαθμούς πίσω από τον Ιάσμο. Δηλαδή όλα παίζονται, Δημήτρη, πιστεύει στα play-off, έτσι, έχει τις δυνατότητες. Εντάξει, πιστεύω όμως και ο αγωνιστικός χώρος του Σαπών δεν βοηθάει στο να παίξουν ποδόσφαιρο. Λοιπόν, η μεγαλύτερη νίκη του Σαπών ήταν το 5-1 κόντρα στην Αίγυρο, στην ομάδα της Αιγύρου. Πρώτος στο σκόρερ είναι ο Βαγγέλης Καραθανάσης με 8 τέρματα. Λοιπόν, να πάμε στο κύπελλο όπως είπατε. Καταρχήν ο Πανθρακικός χθες ως γνωστόν έχασε στη Βέρεια, μία από τις χειρότερες εμφανίσεις στο φετινό πρωτάθλημα, μετά εκείνη στο Πλατανιά Χανίων. Πιστεύω πως είναι μια κακή παράθεση στις όλες τις καλές εμφανίσεις που έχει κάνει μέχρι στιγμής. Την Κυριακή υποδέχεται τη Λιβαδιά, η Λιβαδιά η οποία ήρθε 1-1 κόντρα στο Πας Γιάννα στο σημερινό τελευταίο παιχνίδι της αγωνιστικής. Σήμερα το μεσημέρι ως γνωστόν έγινε η κλήρωση του κυπέλλου, Βέρεια Πανθρακικός, στο τρίτο φετινό παιχνίδι μεταξύ των δύο ομάδων. Το πρώτο παιχνίδι είναι στη Βέρεια, 27 Δευτέρου, και 6 Δευτέρου είναι ο επαναληπτικός στη Κομοτηνή. Τα άλλα 3 παιχνίδια είναι Πας Γιάννενα Ολυμπιακός. Οι νικητές των δύο αυτών αγώνων διασταυρώνουν μεταξύ τους. Δηλαδή, στη περίπτωση που περάσει ο Πανθρακικός, θα αντιμετωπίσει τον νικητή Πας Γιάννενα Ολυμπιακό. Πλατανιάς Τρίπολη και Λιβαδιά ΠΑΟΚ. Λοιπόν, στους K20 να πούμε πως ο Πανθρακικός ήρθε 2-2 εκτός έδρας στη Βέρεια με γκολ του Μουστάκα και του Σαγιαννίδη, ενώ οι K17 κέρδισαν με γκολ του Θωμά 1-0 στην έδρα του Άρη, όπως και στο πρώτο γύρο. Αυτός είναι ο τρίτος γύρος, ως γνωστόν έχει 4 γύρους, επειδή έχει συνόλων 7 ομάδες ο Βόρειος Όμιλος των K17. Στη Δέλτα Εθνική το Κόσμιο ιτήθηκε 2-0 στην Πετρούσα. Τώρα έχει 2 εντός έδρας παιχνίδια με τον Ακροπόταμο την Κυριακή σε ένα δύσκολο παιχνίδι στο Κόσμιο. Ενώ πιθανόν την άλλη Τετάρτη θα οριστεί ο αγώνας κόντρα στη Ροδόπολη στο εξαναβολής, όπως ένα εξαναβολής έχει η ομάδα του Σουφλίου. Λοιπόν, στην Α1 κατηγορία τώρα στραβοπάτησε η πρωτοπόρος ομάδα του Ιάσμου, η οποία αιτήθηκε 1-0 στην έδρα του Σπάρτακου Αγίων Θεοδόρων. Ήταν η δεύτερη φετινή ήττα του Ιάσμου. Η πρώτη ήταν στις Σάπες με σκορ 2-1. Η δεύτερη ήταν στο προχθεσινό παιχνίδι, σε ένα παιχνίδι που ήμασταν και έχει τη στιγμιότυπα. Δυστυχώς δεν έχουμε τον γκολ. Εκείνη τη στιγμή μεταδίδαμε και το ραδιόφωνο. Λοιπόν, να πούμε τα αποτελέσματα της 18ης αγωνιστικής. Νέος Σιδηροχώρη Αίγυρος 0-0, Λύκειο Μίσχος 1-3, Σάπες Φιλίρα 1-1, Άγη Θεόδωρη Ιάσμος 1-0, Προσκυνητές Ξυλαγανή 0-0 και Σώστης Αρχοντικά 2-0. Στη βαθμολογία και σε 18 αγώνες ο Ιάσμος έχει 40 βαθμούς, η Φιλίρα 35, οι Σάπες 34, οι Προσκυνητές 30, ο Σώστης 32, η Άγη Θεόδωρη 26, η Ξυλαγανή 24, ο Μίσχος 23, το Νέο Σιδηροχώρη 15 και 3 ομάδες ισοβαθμούς, στη τελευταία θέση με 12 βαθμούς. Το Λύκειο, τα Αρχοντικά και ο Αστέρας Αιγύρου. Λοιπόν, να πάμε στην Α2 κατηγορία, όπου είχαμε χθες το πρωί ένα σπουδαίο παιχνίδι στο γήπεδο της Εκτενεπόλ. Η πρωτοπόρος ομάδα του Φύλακα αγωνιζόταν κόντρα στο Πόντο Κομοτηνής, ο Πόντος ο οποίος προηγήθηκε με 2-0 στο 26 και στο 28 αν θυμάμαι καλά. Στο 44 μείωσαν οι πρωτοπόροι του Φύλακα σε 2-1. Στο δεύτερο ημίχρονο πολύ καλός ο Φύλακας, ισοφάρισε σε 2-2 και στο τέταρτο λεπτό του καθυστερήσεων στο 94 ο Φύλακας πήρε την νίκη με 2-3. Λοιπόν, τα αποτελέσματα ήταν Ηρακλής Απόν Λοφάριο 3-2, Ασώματη Στρίμη 0-1, Γιοχώρη Ροδίτης 1-0, Πόντος Φυλάκας 2-3, Μάραντα Αριανά 2-5, Γρατινή Καλίστη 1-1, στη βαθμολογία προηγείται ο Φύλακας με 43, ακολουθεί ο Ηρακλής Απόν, δεύτερη ομάδα του Απόν, έχουν και μία τρίτη, η Μαύρη Ατή. Ο Ηρακλής Απόν λοιπόν 38, η Καλίστη 36, τα Αριανά 33, ο Πόντος 29, τα Μάραντα 26, η Στρίμη 24, η Γρατινή 17, το Αγιοχώρη 11, η Ασώματη 10, ο Ροδίτης 7, το Λοφάριο 1 βαθμό.
Να πούμε και δύο λόγια για την β' κατηγορία της Επστράκης, όπου χθες είχαμε την 15η αγωνιστική. Τα αποτελέσματα: Στυλάριο Αμαξάδες 1-0, Παγούρια Πάσος 3-0, Κοπτερό Φιλία στο ντέρμπι της αγωνιστικής των Πορτοπόρων 1-1. Έχουμε στιγμιότυπα και τα γκολ από τον αγώνα. Θρυλόρια Ρίσβη 0-8, Ρωμάδια Λαμπή 3-0 και Περδίκα Πολύανθος 3-1. Στη βαθμολογία προηγεί το Κοπτερό με 37, Περδίκα 34, Φιλία 32, Παγούρια 30, Ρωμά 25, Αμαξάδης 23 μαζί και η Αρίζη, Πολυάνθος 18, Γιαλαμπή 7, Στυλάριο 7, Θρυλόριο 6 και στη τελευταία θέση ο Πάσος με 6 βαθμούς. Να πούμε και δύο λόγια για τον μπάσκετ. Η ανδρική ομάδα του Γκάς Κομοτηνής ιτήθηκε από τους Τιτάνες 53-67 στο κλειστό της πόλης μας, ενώ ο Αυσερών κέρδισε τον Γκάς Κομοτηνής στις γυναίκες 63-33. Αυτά. Ευχαριστούμε, Δημήτρη. Okay. Καλό βράδυ. Λοιπόν, πολλές ομάδες στη ΑΠΣ, τρίτη ομάδα. Ναι, εδώ και 3-4 χρόνια είναι η μαύρη αίτη. Τόσους πολλούς ποδοσφαιριστές έχετε. Ποδοσφαιρομάνα. Λοιπόν. Πολλές ομάδες, λίγα γήπεδα. Λίγα γήπεδα, Ένα γήπεδο. Ναι, είναι ένα θέμα. Είναι το καλοκαιρινό θέμα. Γιατί όπως σήμερα ατάκες λέμε, όλοι εδώ ψηφίζουμε. Ναι, αλλά δηλαδή παίρνω πάσα από αυτό που είπατε, να πούμε και δύο πράγματα. Συμφωνώ ότι το γήπεδο είναι για κοινή χρήση. Εντάξει, ο σύλλογος μας μπορεί να είναι ο μεγαλύτερος και ο ιστορικότερος, αλλά ποια είναι και η διαφορά. Ο δικός μας ο ρόλος είναι να εντοπίζουμε τα προβλήματα, να τα παρουσιάζουμε στο Δήμαρχο, στο Δήμο τέλος πάντων, δημαρχιός αντιδημαρχίος, να προσπαθούμε για επίλυση. Εντάξει, είναι εντελώς διαφορετικό να προσπαθείς να φτιάξεις όλα αυτά τα προβλήματα και είναι εντελώς διαφορετικό να άρχεσαι να παίρνεις κλειδιά, ας πούμε, για να κάνεις χρήση του γηπέδου. Εντάξει. Έτσι, για το δικό μας μικρό κόσμο των Σαπών. Καταλαβαίνουν τι λέμε. Βέβαια καταλαβαίνουν. Όλοι καταλαβαίνουν. Ο Δήμαρχος στηρίζει την προσπάθεια τη δική σας, γιατί πολύ σωστά το έθεσες. Τώρα πρέπει να υπάρχει μια ιεραρχία. Είστε η μεγαλύτερη ομάδα εκεί του Δήμου, ποδοσφαιρικά νομίζω. Οι ιστορικότεροι είστε σίγουρα. Νομίζω ότι είστε και οι μεγαλύτεροι. Οι ιστορικότεροι στον νομό. Και στον νομό είστε ιστορικότεροι. Αυτό είναι κάτι που δεν το ήξερα. Εν πάση περιπτώσει, εντάξει. Το 62 αν ήταν. Οπότε εντάξει, ακόμα. Οπότε έχετε την προσπάθεια που. Έχετε από το Δήμο όχι την προσπάθεια, έχετε από το Δήμο τη συμπαράσταση που θα θέλατε. Και σαν σωματείο μιλάω, έτσι. Εντάξει, στο μέτρο του δυνατού εντοπίζουμε τα προβλήματα, τα παρουσιάζουμε. Κάποια σίγουρα έχει βοηθήσει ο Δήμος, κάποια έχει φροντίσει και ελπίδα. Δηλαδή και εμείς έχουμε βάλει χρήματα, ας πούμε, για το γήπεδο. Γιατί δεν κάνουν το αντίστοιχο δηλαδή, και τα άλλα σωματεία από τη στιγμή που έχουν κοινή χρήση. Αυτό ρωτάω. Πέρα από το Δήμο δηλαδή. Αυτό είναι ένα ερώτημα. Απλά να ξέρουμε έτσι μερικά πράγματα τι λέμε. Δηλαδή, εμείς τώρα να κάνω μια αναδρομή, ας πούμε, και να παρουσιάσουμε και λίγο και το έργο μας. Από το καλοκαίρι φροντίσαμε να δούμε τι γίνεται εκεί πέρα. Το γήπεδο δεν ποτιζότανε. Ψάξαμε, βρήκαμε μέσω ίντερνετ, δηλαδή όλες οι κινήσεις μας είναι οικονομικές. Δεν είναι ευθύνη του Δήμου να ποτιστεί το γήπεδο. Πιο απλό σου λέω. Δεν έχει συντηρητές. Υπήρχε. Αυτή τη στιγμή υπάρχει μια ομάδα νέων η οποία έχει μπει επιτροπή γηπέδου και οι οποίοι τέλος πάντων επιμελούνται τη φροντίδα του γηπέδου. Ο Δημήτρης, ας πούμε, είπε κάποια στιγμή για το γήπεδο ότι δεν είναι καλό. Φανταστείτε πώς ήταν προηγούμενες χρονιές. Ας πούμε, λέμε ότι είναι καλό. Η δομή του δεν είναι καλή. Θέλει να ξυλωθεί όλο από την αρχή, να μπει το χώμα το πάνω, δεν είναι καλό. Συγγνώμη σας εκεί. Είχαμε τον αντιδήμαρχο εδώ προχθές, τον κύριο Ιωάννο. Και μας είπε ότι σας στηρίζει. Μας στηρίζουν. Δίνουν και λεφτά ο Δήμος σε εσάς, έτσι. Τουλάχιστον το 12 δώσαν και θα δώσουν και το 13. Δώσανε, ναι, στη Δέλτα Εθνική. Εμείς δεν έχουμε πάρει τίποτα ακόμα. Εμάς, εντάξει, μας βοηθήσαν τώρα, δηλαδή τι να πω. Ότι πήγαμε σε Δημοτικό Συμβούλιο, τους διακόψαμε, τους ευχαριστούμε, τους βάλαμε, μας πήρανε από ένα διαρκείας, μαζέψαμε ένα ποσό σοβαστό. Κάποια άλλα πράγματα, δηλαδή θέρμανση, σοβαρά πράγματα. Πετρέλαιο, ας πούμε, πλέον είναι δύσκολο να ανταποκριθεί εκείνα τα χρόνια, ας πούμε, και την αλόγιστη χρήση, πώς γινόταν, τι γινόταν. Η δικιά μας διοίκηση είναι οικονομική. Η επιτροπή του γηπέδου είναι του Δήμου ή είναι δικιά σας που έχετε βάλει για το γηπέδο? Είναι να το προσέχει. Όχι, όχι, είναι πολίτες. Επειδή έχετε και δρόμο να κάνετε, θέλω να κάνει ο καθένας μια τελευταία τοποθέτηση. Αρχές γενομένες, αφήνω τον πρόεδρο τελευταίο. Γιατί το βλέπω. Ο πρόεδρος θα την πατήσεις. Θα αφήνει κάποιον τελευταίο. Θέλω να στείλετε ένα μήνυμα προς τον κόσμο των Σαπών, θέλετε προς την ΕΠΣ, προς τους διαητές, κάτι που σας ενοχλεί μέσα στο πρωτάθλημα. Ένα μήνυμα από τον καθένα σας. Να ανασύζουν τα παιδιά, δεν λέμε. Ξεκινήσουν τα παιδιά. Πάει έτσι πρώτα. Εγώ θέλω να πω την τοπική κοινωνία των Σαπών να είναι δίπλα μας,
Και να έρχεται στο γήπεδο όσο μπορεί να βοηθάει την προσπάθειά μας. Υπόσχεση θα δώσεις? Υπόσχεση... Το καλύτερο πες μην εκτεθείς. Το καλύτερο δυνατό. Πάντα. Λοιπόν, Γιώργο, εσύ, Καστερίδης. Θα συμφωνήσω εγώ με τον Παναγιώτη, δεν έχω να πω τίποτα άλλο, εντάξει. Φαντάζεσαι, Γιώργο? Εγώ να πω ότι ήταν χαρά για μένα και φαντάζομαι και για άλλους που έγινε τέτοια συλλογική κίνηση να ξαναμαζευτούν οι παίχτες από τις Άπες και να παίξουμε μπάλα όλοι μαζί πάλι. Υπόσχεση να δώσω ότι θα προσπαθήσουμε για το καλύτερο και να μείνουμε και μακριά από τραυματισμούς που ήταν πολύ φέτος και μας κράτησαν μακριά από καλά αποτελέσματα. Αυτό coach είναι θέμα. Τραυματισμοί μυϊκοί ή... Γιατί άμα είναι μυϊκοί, έχεις θέμα με το γυμναστή σου. Τραυματισμοί περίεργοι. Εσύ είσαι. Θα ακούμε χειρότερα τότε. Γιατί μυϊκοί τραυματισμοί, γιατί. Ευτυχώς ο πρόεδρος είναι φίλος και δεν σε πήρε το κεφάλι. Τώρα μυϊκοί τραυματισμοί, δεν την καρέκλα σου. Είχαμε πολλά, όχι μόνο μυϊκούς, είχαμε κατάγματα. Εντάξει, άλλο το κατάγμα. Αυτό είναι τραυματισμός. Εντάξει, τραυματισμός. Αλλά είχαμε και μυϊκά. Σειρά σου, κύριε Χαριτόπουλε. Εγώ προς τους διαιτητές θέλεις να στείλεις κάποιο μήνυμα, προς την ΕΠΣ, πάνε όλα καλά, προς το εντάξει, δεν μπορώ να πω ότι πάνε όλα καλά, αλλά δεν πιστεύω ότι γίνεται και κάτι εσκεμμένο. Απλώς θα ήθελα να επιστήσω περισσότερη προσοχή και περισσότερο σεβασμό προς την προσπάθεια, όχι ως πρόσωπα, προς την προσπάθεια που κάνει το κάθε σωματείο, κάθε άνθρωπος που ασχολείται με το ποδόσφαιρο. Εντάξει, τώρα και είναι πολύ. Και μας περιορίζει και ο χρόνος, θα μπορούσαμε να πούμε και άλλα πράγματα, αλλά είμαι σίγουρος ότι θα με καλύψει ο πρόεδρος. Και θα σας ξαναέχουμε, πιστεύω. Που φροντίζει για όλα. Και στο μέλλον. Πρόεδρε. Τι να πω, να κάνω μια επισκόπηση, ας πούμε, ένα κλείσιμο. Ναι, ένα κλείσιμο έτσι. Εντάξει, ευχάριστη εμπειρία είναι για μας. Έχει και τα στραβά του. Ας πούμε, τελευταία αγωνιστική έγινε ένα γεγονός εκεί στις Άπες. Μας προβληματίζει λίγο. Δεν θα αναφερθώ λεπτομερώς, απλά θέλω να πω ότι ουσιαστικά είσαι δεμένος χειροπόδαρα στις ορέξεις και στις διαθέσεις του κάθε διαιτητή. Δηλαδή κάπως πρέπει και οι ομάδες να προστατεύονται. Τώρα, ας πούμε, καμιά φορά κι εμείς ξεφεύγουμε και διαμαρτυρόμαστε. Είμαστε κόσμοι, εντάξει, το αγαπάμε το ποδόσφαιρο, πιστεύω ότι είμαστε σωστοί στις συμπεριφορές μας. Αλλά αυτό που είπε και ο coach, δηλαδή πρέπει να υπάρχει ένα σεβασμό στην προσπάθεια. Δηλαδή κάνουν 4 προπονήσεις. Για να γίνουν αυτές τις 4 προπονήσεις, φανταστείτε τώρα, να μαζευτούν, να έρθουν από την Κομοτηνή, να κάνουν τις προπονήσεις τους. Το πιο απλό, το πλήσιμο των ρούχων τους, δηλαδή την προπόνησή τους. Κάποιοι πρέπει να σεβόμαστε αυτόν τον κόπο που κάνουν αυτά τα παιδιά. Δηλαδή δεν μπορεί να έρχονται έτσι σε μια μισή ώρα έτσι πολύ απλά. Θα πρέπει να προστατευτεί ίσως περισσότερο το προϊόν. Δηλαδή, θα πω και μια κουβέντα που δεν αρέσει. Από την πρώτη στιγμή που μπήκαμε στην μπάλα δεν κάνουμε τίποτα άλλο από το να πληρώνουμε. Εντάξει. Είτε είναι τα πρόστιμα τα περσινά από τη Δέλτα, είτε η συμμετοχή, είτε οι διαιτησίες, είτε τα πρόστιμα οι κόκκινες. Λίγο περισσότερη προσοχή, δηλαδή θα πρέπει και οι διαιτητές να το αγαπάνε λίγο περισσότερο αυτό που κάνουν. Να μην το βλέπουν έτσι απλά, έχω να σφυρίξω εκεί και εκεί, ξέρω εγώ. Συμφωνώ απόλυτα. Κάπως έτσι. Να το δίνουν λίγο πιο απλά, να σεβαστούν και το δικό μας τον κόπο. Λέμε καμιά φορά καμιά κουβέντα παραπάνω. Εντάξει. Τυχαίνει, δεν θέλω να τις λέμε αυτές τις κουβέντες, αλλά τυχαίνει, δηλαδή υπάρχουν διαιτησίες που σε κάνουν να βγεις από τα ρούχα σου. Δηλαδή και εμείς μπερδευόμαστε και λέμε, εμείς είμαστε, άλλοι είμαστε. Πάντως καλά πάλι... το θέσες να προσέξουν το προϊόν. Μ' άρεσε έτσι, ο χαρακτηρισμός. Εντάξει. Λοιπόν, Πρόεδρε, να σας ευχαριστήσω. Εύχομαι κάθε επιτυχία στο έργο, να πετύχετε τους στόχους σας. Θα σας ξαναέχουμε. Τις ακαδημίες μας. Αυτή τη στιγμή τρέχανε σε κάποιο τουρνά που γινόταν στο ραδιοφωνικό. Τώρα λόγω καιρού κρίνανε οι γυμναστές και ο υπεύθυνοι τέλος πάντων των ακαδημιών ότι λόγω καιρού σαν γονείς και σαν καθηγητές ότι δεν είναι σωστό. Υπάρχουν κάποια τουρνουά. Θα γίνει ένα στη Λιδία, Θοδωρής Ζαγοράκης. Θα συμμετέχουν οι ακαδημίες μας. Τη βράβευση την κάνει ο ίδιος ο Θοδωρής Ζαγοράκης. Και στις 2 Ιουνίου, αν δεν κάνω λάθος, στον Πανδραμαϊκό με συμμετοχή ΠΑΟΚ, μεγάλες ομάδες. Αυτός είναι ο στόχος. Εμείς εκεί ρίχνουμε το βάρος. Να πούμε ότι τα παιδάκια μας είναι ντυμένα. Ευχαριστούμε όλους αυτούς που μαντήσανε φέτος. Εντάξει, ο χρόνος είναι περιορισμένος.
είναι καλή εμπειρία να βλέπεις τα παιδιά, ας πούμε, και για αυτούς εδώ πέρα. Την επόμενη φορά θα θέσουμε τα παιδάκια της Ακαδημίας εδώ και εντυμένα κιόλας για να πούμε και τα χορηγούς. Τα ημερολόγια, ας πούμε, π.χ. τώρα έτσι που το έχουμε μπροστά μας. Εγώ είμαι λίγο έτσι με τις λεπτομέρειες, μου αρέσουν. Έχεις 80 χορηγούς εδώ. Έχουμε 80 τι παραπονιέσαι, τους μέτρησα. Για να βγουν αυτοί οι 80 χορηγοί όμως και να εισπράξουν. Αυτό ήταν το χαρτζηλίκι τους. Για τον κύριο που είπε για ένα μήνυμα για αυτό και μόνο, και είμαστε κοντά τους σε ηματισμό, παπούτσια, αν χρειαστούν κανένα γιατρό να πληρώσουμε, αυτά εδώ πέρα. Ας πούμε για το ημερολόγιο ήθελα να πω, αυτό μου άρεσε. Τους λέω σιγά μη βγω εγώ έξω να μοιράζω ημερολόγια. Δηλαδή πρέπει να το δείτε λίγο πιο σφαιρικά. Και περπατήσαμε την κεντρική αγορά των Σαπών. Τα παιδάκια, οι παίχτες. Βγήκες τελικά. Εσύ βγήκες. Κανονικά διοίκηση, παίχτες, τεχνικό επιτελείο. Περπατήσαμε την αγορά και αυτό είναι το τέτοιο. Δηλαδή να το βλέπεις λίγο διαφορετικά το ποδόσφαιρο. Και αυτή να είναι και η τελευταία μου κουβέντα. Να το βλέπουμε λίγο διαφορετικά το ποδόσφαιρο. Πρόεδρε, χαίρομαι. Έχεις πολύ καλές απόψεις. Θα σε έχουμε σίγουρα ξανά με παιδιά της Ακαδημίας και τον προπονητή της Ακαδημίας. Εύχομαι να πετύχετε τους στόχους σας. Πριν περάσουμε να δούμε το ρεπορτάζ, Άγιοι Θεόδωρη, Ιέσμηνο Νίκο, ρίξει μια ματιά μήπως υπάρχουν μηνύματα πριν φύγουν οι καλεσμένοι μας. Σάβα, με πιάνεις όλο στον ύπνο. Λέγε πιο μπροστά λίγα αυτά. Ναι, για να χαιρετήσω για το εντάξει. Λοιπόν, Βασίλη, ευχαριστώ που ήρθατε. Εμείς ευχαριστούμε που μας δίνετε βήμα. Ανοιχτό πάντα και όποτε θέλετε είστε εδώ, είτε για παράπονα, είτε για ευχαριστίες, είτε για ό,τι πρόβλημα υπάρχει. Για καλά πράγματα. Λοιπόν, Παναγιώτη Ευθυμιάδη, ευχαριστώ και εσένα. Ευχαριστώ και εγώ. Έτσι. Αν και το όνομα σου, το επίθετο σου μου θυμίζει έτσι άσχημες στιγμές. Εσύ είσαι καλό παιδί, φαίνεσαι. Τι κόλλημα είναι αυτό. Γιώργο Καστρερίδη, ευχαριστώ που ήσουν εδώ πέρα. Και εσύ, Γιώργο Πανταζή. Έτσι. Λοιπόν, έχουμε Νίκο τίποτε. Τίποτα από μηνύματα, ελπίδα Σαπών, χαρήκαμε που ήταν εδώ πέρα. Χαρήκαμε. Εμπιστοσύνη, σεβασμός. Μια διοίκηση. Πάμε να δούμε λοιπόν Σπάρτακος Αγίου Θεοδόρου Νίασμος 1-0. Να επανέλθουμε. Να κάνω μια πρόβλεψη για την άλλη εβδομάδα. Αν έχουμε πάλι αναβολή, θα έχουμε πάλι ομάδα της Κομοτηνής. Ναι. Εννοείται.